ρε μαλακισμένο, πάμε σπίτι. Μου έχεις κάνει τεράστιες τις μπάλες τώρα τελευταία με τις μαλακίες σου. Κάθομαι και σε περιμένω τόση ώρα, ενώ θα μπορούσα να είμαι σπίτι και να με ξεζουμίζει ο πατέρας σου. Πώς με ξύπνησε ρε γαμώτο και βλέπω ένα σεξουλιάρικο όνειρο με ένα σκύλο. Οχ, βιαστές. Βρε καλά στα παλικάρια, με τα όρθια τα παπάρια. Είμαι μόνη μου και σας περιμένω. Θα σου γαμίσουμε την κολοτρυπίδα και μετά, αφού σε ξεχυλώσουμε, θα καλέσουμε το 166 να σου ράψουνε τον προχτό. Δεν ξέρω αν θα επιζήσεις τον βιασμό, αλλά αν τα καταφέρεις θα σε ανταμείψω με ένα πουτσοσκάμπιλο. Θα σε σκοτώσω μουνόπανο! Το σεξ είναι απόλαυση! Και έχει ένα παιχνίδι θανάτου! Εγώ δεν θα πάω από πούτσο! Όχι, θα βρέξει! Θα βραχεί το κιλοτάκι μου! Τρέχα, έρχονται οι αράπιδες! Τι μαλακίες λες ρε! Πού τους είδες τους αράπιδες? Παπάρι! Τρέχεις σαν γυναικούλα! Ευχαριστώ ξάδερφε, το ήξερα πως με συμπαθείς. Ορίστε! Φτάσαμε! Ωραία! Τώρα δεν θα βραχεί τόσο λίγο. Δηλαδή δεν υπήρχαν αράπιδες. Μωρή μου νότρυπα, μου πες ψέματα. Τι ήθελες να κάνω? Μια κοπέλα πάντα βάζει σε προτεραιότητα το εσόλουχό της. Γιατί τρεμοπαίζουν τα φώτα? Μήπως είναι ένα σημάδι ότι θα πέσει πούτσος? Σκάσε βρε πούχτης εξωμανή. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Φίλησέ με. Φίλησέ με. Μα καλά, ο ένας είναι πιο ανώμαλος από τον άλλον. Μυρίζεις πολύ άσχημα. Πότε έκανες τελευταία φορά μπάνιο? Η αναπνοή σου βρωμάει απίστευτα πολύ. Φίλησέ με. Δεν αντέχω άλλο. Τώρα την έχεις γαμίσει. Γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ την πουτάνα μου. Expecto dismentos για καθαρή αναπνοή. Με αίσθηση φρεσκάδας που στην πίχλα. Ξάδερφε ξύπνα, πρέπει να με βιάσεις. Καλά, αφού δεν με βιάζεις εσύ, θα σε βιάσω εγώ. Φλέγεται το μουλί μου. Ποιος θα βρεθεί να με δροσίσει? Ήρθαμε κι εμείς. Τον βίασες γαμώ τη σερβιέτα μου. Γιατί τον βίασες? Γαμώτες τρύπες σου γυναίκα. Το παιδί έχει αιμορροίδες. Ήταν άσπρο και παχύ και πονούσε. Άκουσέ με καλά ρε ανώμαλε. Ο γιος μου έχει γίνει τόσο τρίπιος που η μάνα του βάζει πούδρα στην κολότρυπα πριν πάει για ύπνο.